Γεια σας! Λοιπόν, σε αυτό το βιντεάκι, όπως μπορείτε να δείτε, έχει αλλάξει ο τρόπος παρουσίασης των προϊόντων. Το έχω απλώσει πάνω στο τραπέζι, έχω βάλει και έτσι ένα χριστουγεννιάτικο τραπεζομάντιλο για να είναι πιο γιορτινή η κατάσταση που θα δημιουργήσουμε. Και ο στόχος μου είναι να σας δείξω τα προϊόντα τα οποία αγαπώ όταν το δέρμα μου αφυδατώνεται πλήρως, είτε λόγω καιρού είτε λόγω ορμονικών, ας πούμε πριν την περίοδο, εμένα συνήθως μου συμβαίνει, και θεωρώ ότι μπορείτε να πάρετε πολύ καλές προτάσεις για τους μήνες που έρχονται. Λοιπόν, την κάμερά μου την έχω βάλει πάνω στο τρίποδό μου, οπότε προσπαθώ σιγά σιγά να τη γυρίσω για να σας δείξω τα προϊόντα της καθημερινής μου περιποίησης, που είναι αυτή η σειρά από την Bioten. Εγώ γενικά την Bioten την επιλέγω γιατί είναι μια εταιρεία που προσέχει το τι προϊόντα βγάζει, προσέχει τα συστατικά τους. Επίσης μπορούμε να τη βρούμε σε πάρα πολλά καταστήματα και έχουν και πάρα πολύ καλές τιμές. Λοιπόν, πρόσφατα είχα δει μια προσφορά στα Hondo Center που είχε αυτό το σετάκι μαζί και αυτό το σετάκι μαζί, και όλα αυτά μαζί νομίζω μου βγήκαν γύρω στα 9 με 10 ευρώ. Λοιπόν, περιλαμβάνει το γαλάκτωμα καθαρισμού, το χρησιμοποιώ κάθε μέρα και καθαρίζω το πρόσωπό μου χωρίς να το αφυδατώνει. Βγάζει επίσης και το μακιγιάζ των ματιών μου. Μετά συνεχίζω με την τονωτική λοσιόν που παρέχει μια πάρα πολύ ωραία ανυδάτωση, και όταν ξέρω ότι δεν θα βγω από το σπίτι χρησιμοποιώ μόνο αυτή, δηλαδή δεν βάζω ανυδατική. Αλλά εντάξει, αν ξέρω ότι θα εκτεθώ στο κρύο, στον αέρα και όλα αυτά, θα βάλω την ανυδατική μου, ίσως και το βράδυ. Όλη αυτή η σειρά, όπως βλέπετε, έχει το ροζ χρωματάκι και απευθύνεται στο ξηρό πρόσωπο. Για τα μαντιλάκια έχω να πω ότι είναι υγρά, αλλά παρατήρησα ότι λίγο μου έτσουσαν τα μάτια, δεν ξέρω γιατί συνέβαινε αυτό, αλλά γενικότερα εγώ δεν έχω πολύ καλή σχέση με τα μαντιλάκια καθαρισμού. Πείτε μου αν σας έχει συμβεί και εσάς κάτι αντίστοιχο. Λοιπόν, μετά, εδώ πίσω, έχω βάλει αυτήν τη σταθερή αξία που λέγεται Nivea Soft, και αυτή μπορείτε να τη βρείτε σε πάρα πολλά καταστήματα, σούπερ μάρκετ, είναι πολύ φθηνή, έχει πολύ μεγάλη ποσότητα, στα 200 ml, και είναι για εκείνα τα σημεία στο πρόσωπο και στο σώμα που γίνονται πάρα πολύ ξηρά και θες να τα ενυδατώσεις άμεσα. Επίσης, εγώ τα χρησιμοποιώ και για τις πατούσες μου. Θα βάλω τα καλτσάκια και από μέσα θα έχω απλώσει αυτή την κρέμα, και το επόμενο πρωί τα πόδια μου είναι πολύ πιο μαλακά. Λοιπόν, παρόλο που έχουμε ξηρό δέρμα, εγώ πιστεύω ότι όλες σε κάποια φάση πρέπει να κάνουμε έναν πιο βαθύ καθαρισμό. Εγώ έχω δύο προϊόντα για αυτή τη δουλειά. Το ένα είναι το scrub από την Neutrogena, που το χρησιμοποιώ όλο τον καιρό, όλο τον χρόνο. Έχει πάρα πολύ ωραίους κόκκους, πολύ πυκνούς και κάνει τέλεια απολέπιση και βαθύ καθαρισμό. Δεν με ενοχλεί το χειμώνα, δηλαδή δεν νιώθω ότι ξεραίνει το πρόσωπό μου. Και μετά έχω από το κατάστημα iHerb, που είναι ένα online κατάστημα με προϊόντα έτσι πιο φυσικά, βιολογικά, τέτοια πράγματα. Είναι από την εταιρεία Queen Helen και λέγεται Mint Julep Mask. Είναι μια πολύ μεγάλη συσκευασία, είναι πράσινη, είναι μάσκα με μέντα που μου αρέσει άπειρα η μυρωδιά της και καθαρίζει τέλεια τους πόρους, και όπως βλέπετε εδώ πέρα έχει πολύ φάση όταν τη φοράτε. Εγώ την βάζω πριν μπω για μπάνιο και την ξεβγάζω αφού έτσι έχει στερεοποιηθεί καθώς έχω κάνει το μπάνιο μου. Λοιπόν, ας πάμε λίγο πιο μπροστά για να συνεχίσουμε με το πρόσωπο και χέρια. Για τα χέρια, κλασικά Cera di Cupra, σταθερή αξία. Και για το σώμα, είπα πριν πρόσωπο, σώμα εννοούσα. Λοιπόν, για το σώμα έχω το λαδάκι που το βάζω αφού έχω κάνει το μπάνιο μου και πριν σκουπιστώ, ώστε μετά που θα βάλω τον μπουρνούζ μου να απορροφηθεί πολύ πιο γρήγορα. Και η ανυδατική μου, θα σας έχω τα ονόματα, σας τα έχω ξαναδείξει βασικά στα αγαπημένα του Οκτωβρίου. Συνεχίζουν να μου αρέσουν πάρα πολύ. Εκεί πίσω μπορούμε να δούμε το αγαπημένο μου σαμπουάν. Είναι από την Schwarzkopf η σειρά English τα μαύρα. Τα μαύρα, έτσι, μαύρες συσκευασίες με τριπλή κερατίνη. Και η αντιλιακή μου,
που ορισμένες φορές... Ορισμένες φορές χρησιμοποιώ αντιλιακή, ειδικά όταν είναι έτσι μουντός ο καιρός και έχει αυτό το φως, το περίεργο. Έχω διαβάσει ότι και τότε περνάνε, βασικά καθημερινά περνάνε οι ακτίνες του ηλίου και ας μην το καταλαβαίνουμε. Οπότε ειδικά εκείνες τις μέρες εγώ θα χρησιμοποιήσω ένα υψηλό SPF. Είναι πολύ ωραίο για τα ξερά δέρματα και είναι με βρώσιμο γιαούρτι. Μετά, για βάση, έχω αυτά εδώ τα 3 προϊόντα, τα οποία είναι MAC Face and Body, δίνει απίστευτη λάμψη στο αφυδατωμένο δέρμα και χωρίς ενυδατική δίνει αυτό την ενυδάτωση, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και 2 κορεάτικες BB Cream που τις έχω πάρει από το eBay και έχουν πολύ καλή κάλυψη. Εγώ αυτή συγκεκριμένα τη χρησιμοποιώ και για κάτω από τα μάτια, επειδή έχει κίτρινους υποτόνους και βοηθάει στους μαύρους κύκλους. Και επίσης ενυδατώνουν πάρα πολύ ωραία το δέρμα και δεν φαίνονται ότι φοράτε foundation. Σπάστα. Επίσης ήθελα να σας δείξω τα 2 αγαπημένα μου πινέλα. Αυτό εδώ το είχα δει από την Μαρίλια, από το κανάλι Marilla's Choice. Δεν είχα χρησιμοποιήσει ποτέ flat πινέλο για να απλώνω τη βάση μου, αλλά πραγματικά είναι τέλεια. Είναι ο καλύτερος τρόπος νομίζω για να απλώσεις προϊόντα κάλυψης και ταιριάζει υπέροχα με το Face and Body. Πολλές φορές το βρέχω ώστε το προϊόν να απλωθεί πιο ομοιόμορφα και νομίζω ότι είναι η λύση στις κοπέλες που έχουν ξηρά σημεία στο δέρμα τους και δεν ξέρουν πώς να το απλώσουν, πώς να απλώσουν τη βάση. Νομίζω ένα τέτοιο πινέλο λίγο βρεγμένο ή και το Beauty Blender, δηλαδή ένα σφουγγαράκι βρεγμένο, αυτοί οι 2 τρόποι νομίζω θα βοηθήσουν πάρα πολύ ώστε να απλωθεί ομοιόμορφα το make-up σας. Αυτό εδώ είναι το concealer, το πινέλο, αντίστοιχο με αυτό. Το χρησιμοποιώ για κάτω από τα μάτια και για τις ατέλειες και τα έχω πάρει και τα 2 από το eBay, νομίζω 1,70 και 1,70. Πάρα πολύ καλή αγορά. Smart buy. Και μετά να σας δείξω για τα χείλη. Έχω τη Apivita από τη σειρά Propoline. Είναι το καλύτερο ενυδατικό χειλιόν που έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Και σας έχω, να τα κλείσω, 4 επιλογές για τα χείλη, για διαφορετικές ανάγκες και ώρες της ημέρας. Ας ξεκινήσουμε με το έντονο κραγιόν που όλες θέλουμε να έχουμε. Είναι το lip cream από τα Sephora. Πολύ καλή διάρκεια και δεν αφυδατώνει τα χείλη. Εγώ έχω το 1, το κόκκινο. Μετά το καθημερινό μου κραγιόν, τους χειμερινούς μήνες, είναι αυτό εδώ από την Essence, σε ένα βαθύ μπορντοκαφέ-κόκκινο χρώμα. Πάρα πολύ ωραίο ενυδατικό. Επίσης ενυδατικό είναι και το gloss από την NYX, τα ονόματα θα σας τα έχω από κάτω. Και τέλος, όταν χρειάζομαι ένα μολύβι για να κρατήσει περισσότερο το κραγιόν μου, ή και μόνο το χρησιμοποιώ, γιατί βλέπετε έχει πολύ μεγάλο άνοιγμα και απλώνεται πολύ ωραία, πολύ εύκολα. Είναι από την Dorothy L και τα συστήνω ανεπιφύλακτα και φίλες μου τα έχουν δοκιμάσει και τους αρέσουν πάρα πολύ και έχει και πολύ καλή επιλογή από χρώματα αυτή η εταιρεία. Και να σας πω γι' αυτό, επειδή με έχει ενθουσιάσει πάρα πολύ, ότι ακόμα και στα πιο ξερά χείλη, όπως τα δικά μου που το lip liner δεν το δέχονταν, απλά τα έδειχνε τέρμα ξερά, αυτό εδώ δεν ξέρω πώς το κάνει, απλώνεται από πάνω και δεν τονίζει τα ξερά σημεία. Είναι πολύ ωραία. Μετά κάτι το οποίο φαινομενικά δεν έχει να κάνει με την αφυδατωμένη επιδερμίδα, είναι από τη Rimmel σειρά Scandalize το μαύρο μολύβι και σας το δείχνω γιατί σε μένα τουλάχιστον κρατάει πάρα πολλές ώρες, δηλαδή είναι σαν αδιάβροχο, ακόμα και στην εσωτερική γραμμή του ματιού δεν φεύγει. Γι' αυτό και δυσκολεύομαι και να το βγάλω μετά το βράδυ, θέλει δηλαδή ειδικό προϊόν για αδιάβροχα προϊόντα. Και σας το δείχνω γιατί αν και στεγνώνει σχετικά γρήγορα, υπάρχει χρόνος για να κάνετε blending κοντά στις βλεφαρίδες και δεν νιώθω μετά ότι αφήνει τα βλεφαρά μου αφυδατωμένα. Είναι δηλαδή πολύ ωραίο προϊόν
και το έχω πάρει από το Feel Unique, ένα online κατάστημα με δωρεάν μεταφορικά, για όσους δεν το ξέρετε. Είναι αγγλικό και έκανε 5 ευρώ. Πάρα πολύ καλό προϊόν. Πριν τελειώσω να σας δείξω για νύχια. Όταν τα πετσάκια μου εδώ πέρα είναι ξηρά, χρησιμοποιώ το Quick Dry από την Sally Hansen. Επίσης βοηθάει αν έχετε βάψει τα νύχια σας να στεγνώσουν πιο γρήγορα. Και αυτό μου έχει κρατήσει, να σας πω, 1,5 χρόνο το μπουκαλάκι και το χρησιμοποιώ συχνά. Και τέλος, η επιλογή μου, η πρότασή μου για travel size προϊόντα. Το βρήκα τυχαία στα Sephora, έψαχνα βασικά για κρέμα ματιών και θυμόμουν ότι η αδερφή μου είχε χρησιμοποιήσει αυτήν εδώ από τα Sephora. Είναι ένα ρολόν με τζελ, όχι κρέμα, και της είχε αρέσει πάρα πολύ, οπότε λέω θα δοκιμάσω. Αυτό εδώ το σετάκι έκανε 10 ευρώ και έχει 3 υπέροχα κατά τη γνώμη μου προϊόντα. Τα έχω τεστάρει και θα σας πω τώρα τη γνώμη μου. Καταρχήν έχουμε τον αφρό που είναι στα 30 ml. Είναι πολύ πλούσιος ο αφρός, πολύ πολύ απαλός, αφήνει το δέρμα πολύ ενυδατωμένο και βγάζει και το μακιγιάζ. Αλλά δεν ξέρω αν θα το έπαιρνα σε full size, γιατί είδα ότι για να βγει εμένα το μακιγιάζ από το πρόσωπό μου ήθελα 3-4 φορές να πατήσω την αντλία. Οπότε νομίζω ότι εντάξει, θέλω κάτι πιο συμπυκνωμένο για καθαριστικό. Μετά έχουμε την ενυδατική του προσώπου, που είναι αυτό ακριβώς που λέει το όνομά της, είναι Instant Moisturizer. Είναι ένα προϊόν 2 σε 1, δηλαδή όταν εγώ βαριέμαι να χρησιμοποιήσω το ρολόν για τα μάτια, βάζω αυτήν εδώ και στα μάτια και στο πρόσωπο, όλα τα ξερά μου σημεία τα ενυδατώνει, είναι πάρα πολύ ωραία και θα την αγοράσω σίγουρα σε full size. Και μετά έχουμε το προϊόν το full size, το οποίο κανονικά, άμα το πάρετε μόνο του, νομίζω ότι κοστίζει γύρω στα 17 ευρώ. Και είναι αυτό το ρολόν, το περίφημο, βοηθάει στις σακούλες κάτω από τα μάτια. Είναι τέλειο. Εγώ προσωπικά έχω μείνει άπειρα ευχαριστημένη. Και το συστήνω ειδικά σε κοπέλες που, εντάξει, δεν τους ενδιαφέρουν οι ρητίδες, οι λεπτές γραμμές. Τους ενδιαφέρουν κυρίως να μην ερεθίζονται τα μάτια τους μετά από τον καθαρισμό και πριν βάλουν το concealer τους να έχουν μια καλή βάση ώστε το concealer να μην μαζεύει. Γιατί αυτό συμβαίνει, πολύ συχνά μας συμβαίνει. Πάρα πολύ ωραίο και καταπραγητικό το νιώθετε. Δεν ξέρω, δεν νομίζω να έχω να σας δείξω τίποτα άλλο. Αυτά είναι τα προϊόντα τα οποία εμένα με σώζουνε καθημερινά και σας προτρέπω να τα δοκιμάσετε και περιμένω σχόλια από κάτω από το βιντεάκι να μου πείτε αν σας άρεσαν. Θα τα πούμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Γεια σας! Και ένα προϊόν που δεν σας έδειξα, αλλά τώρα το θυμήθηκα επειδή μιλούσαμε για το πώς αφαιρούμε τα διάβροχα προϊόντα από τα μάτια μας. Εγώ έχω αυτό εδώ το διφασικό που είναι από την Garnier. Το κουνάτε έτσι, μπλέκονται το λαδάκι μαζί με το προϊόν το μπλε και αφαιρεί πάρα πολύ ωραία το μακιγιάζ, αδιάβροχη μάσκαρα, αδιάβροχο μολύβι, αυτά.